Η κυβέρνηση και οι ανθυποψήφοι του στις προεδρικές εκλογές υπέσκαψαν και μηδένισαν την πρότασή του για το φυσικό αέριο, εκβιάζοντας παράλληλα ότι αν δεν υπογραφεί το μνημόνιο θα καταρρεύσει το κράτος, δήλωσε χθες βράδυ ο υποψήφιος πρόεδρος Γιώργος Λυλίκας, ο οποίος αναφέρθηκε και στην πρότασή του για σύσταση με νόμο κρατικής εταιρείας, στην οποία θα μεταβιβαστούν τα δικαιώματα από το οικόπεδο 12 και θα μπορεί να προχωρήσει στην έκδοση εταιρικών ομολόγων για να αντλήσει κεφάλαια από τη διεθνή αγορά. Ακούσατε από τον Στρώνα Γκασίνη ότι η ελάχιστη αξία των οικοπαίδων μας είναι 600 δισεκατομμύρια και κάποιοι την εκτιμούν πάνω από 1,2 τρισεκατομμύρια. Το χρέος μας πριν προσκαλέσουμε την Τρόικα ήταν 15 δισεκατομμύρια ευρώ. Εάν πάρουμε την ελάχιστη αξία των 600 δισεκατομμυρίων, ουσιαστικά χρωστούμε το 2,5% της περιουσίας μας. Αυτή είναι η αναλογία ανάμεσα στην περιουσία μας και το χρέος μας. Και κάποιοι εδώ προσπαθούν να μας πείσουν ότι έχουμε χρεοκοπήσει. Ο μιλητής στην εκδήλωση ήταν και ο Έλληνας με τον υψηλότερο δίκτυο ευφυΐας, Νίκος Λιγερός, ο οποίος είπε ότι τα έσοδα από το οικόπεδο Αφροδίτη θα είναι το ελάχιστο 100 δισεκατομμύρια ευρώ και χαρακτήρισε το οικόπεδο 12 από τα πιο φτωχά. Περιμένουμε στην ΑΟΣ της Κύπρου 13 με 14 Αφροδίτες. Άρα είναι πολύ απλό, ακόμα και αυτοί που δυσκολεύονται, λέγεται πολλαπλασιασμός, 14 επί 100 δις. Αυτά είναι τα μεγέθη που πρέπει να περιμένετε σε όλη αυτή την περιοχή και καταλαβαίνετε πόσο σημαντικό ήταν το άνοιγμα των οικοπαίδων. Την εκδήλωση διοργάνωσε η Πρωτοβουλία Νέων.